Ποιος είναι ο Μάκης? Ποιος είναι ο Μάκης, κύριε? Επικαλούμε το δικαίωμα σιωπής. Για τις μετακινούμενους ψηφοφόρους κτηνοτρόφους ή μετακινούμενων ψηφοφόρων κτηνοτρόφων. Λοιπόν, εφόσον στέκει το Μαξίμου και στέκει και ο Μάκης, είσαι βράχος που δεν πέφτει. Ποια είναι τα κεντρικά πρόσωπα? Είναι ο Φραπές και ο Χασάπης. Ο ένας από τους δύο συνεργάστηκε ως άμεστος σύμβουλος με τον κύριο Βορίδη. Επικαλούμε το δικαίωμα σιωπής. Επικαλούμε το δικαίωμα σιωπής. Κυρία Πρόεδρε, έχω το δικαίωμα σιωπής. Εφόσον στέκει το Μαξίμου και στέκει και ο Μάκης, είσαι βράχος που δεν πέφτει. Να σου πω κάτι. Άντε κι είμαι εγώ Μάκης. Άντε κι είμαι εγώ. Ποιος Μάκης? Πόσα πρόβατα έχεις? Δεν έχω. Αφού έχεις. Έχω τότε. Ωραία. Πόσα? Γύρω στα 15. 4.000 έχεις. Μήπως είναι 5.000? Δεν είμαι σίγουρος. Γιατί εγώ μέτρησα 8.000 τελικά. Αφού 8.000 ήταν, στο είπα από την αρχή. Ναι. Λοιπόν, 54.000 κεφάλια έχεις. Τα βλέπω τώρα μπροστά μου. Γεννάνε πολύ και γρήγορα. Ξέρεις πώς είναι αυτά. Αξιολογούνται όλοι. Ποιος είναι ο Μάκης? Δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό το Ποιος είναι ο Μάκης? Δεν ξέρετε ποιος είναι ο Μάκης. Επικαλούμε το δικαίωμα σιωπής. Από πού μας προκύπτει πολιτικό σκάνδαλο? Πουθενά λέτε. Από πουθενά. Λόγω Βορίδη, θα τάχα. Και να ξέρεις ότι αν δεν κατέβαινε ο Βορίδης να βαφτίσει τη Σελένη στο κοπέλι. Και... Ποιος είναι ο Μάκης? Ποιος είναι ο Μάκης πού? Τη Δευτέρα έχω ραντεβού στην Αθήνα με Βορίδη. Μιλήσαμε λίγο και τηλεφωνικά, αλλά με κωδικούς. Ας τη συνομιλία εκείνη. Ποιος είναι ο Μάκης? Λόγω Βορίδη μου το έκανε. Ποιος Μάκης καταρχήν? Να μας πείτε ποιος είναι αυτός ο Μάκης. Ποιος είναι ο Μάκης, κύριε? Ποιος είναι ο Μάκης? Επικαλούμε το δικαίωμα σιωπής.